Τέλειες. Λοιπόν, ήρθαμε στο Kitchen Burger. Στο Kitchen. Burger. Ναι. Θυμίζετε για τα burger του. Ναι. Τώρα περπατάμε σε παλιά πόλη μέσα. Ναι. Έχει πληθυσμό 6.000 κατοίκους. Ναι. Είναι τριγυρισμένα από... Τι διάβασε. Είναι περιτριγυρισμένα από χημοδρομικά κέντρα. Ωραία. Πλούσιο θα έλεγα. Ναι. Ναι. Εδώ είναι η Rolex. Λέγε ρε. Μάλλον μετά. Μας ζητήσουν κανένα Ευρώπη, δεν τραβάμε τα άλογα. Είχαν κοιτάξει πολύ. Ευρώ έτοιμος να το ζητήσει. Ναι, ναι. Έλληνας. Ο Ντούγκλας. Καρδίτσα. Άμα βρέπεις street parking να ξέρεις κάτι πέρα. Α, εκεί τσίρκο, πάμε. Άλλο. Παράθυρο. Thank you.
Λες και πέρασαμε σε άλλη διάσταση, ρε. Μας πλήρωσε με 28 ευρώ. Μας πούνε παιδιά, τώρα θα περάσει σε μια άλλη διάσταση και θα ξανασφέρουμε μετά από μια ώρα.